Σήμερα θα μιλήσουμε για τα αμάξια. Και συγκεκριμένα για το πώς γίνεται μια ανακάλυψη. Δεν ανακαλύπτουμε τις εφευρέσεις μια τυχαία χρονική στιγμή επειδή έφτασε η ώρα τους, αλλά επειδή μας εξυπηρετούν πρακτικά τη δεδομένη στιγμή. Έχω όμως μια ερώτηση. Γιατί δεν είχε ανακαλυφθεί κάποιο όχημα, έστω ως ποδήλατο, στην αρχαιότητα? Υπήρχε και ο τροχός και το γρανάζι και οτιδήποτε χρειαζόμασταν, αλλά για κάποιο λόγο δεν ανακαλύφθηκε. Τουλάχιστον στην εδραιωμένη του μορφή. Για να γίνει μια ανακάλυψη, δεν είναι απαραίτητο ότι χρειάζεσαι μόνο τα δομικά υλικά της. Χρειάζεσαι και την πρακτική της χρησιμότητα. Όταν λοιπόν δεν έχεις μια πόλη με πολλούς κατοίκους, με την ανάγκη του να πηγαινοέρχονται σε μακρινές αποστάσεις, δεν χρειάζεται να κάνεις και την αντίστοιχη ανακάλυψη. Επίσης, μια ανακάλυψη χρειάζεται και κάποια βήματα πριν από αυτή. Για να χρησιμοποιήσεις ένα αυτοκίνητο, για παράδειγμα, χρειάζεσαι μια αλάνα. Ένα μέρος το οποίο δεν έχει εμπόδια και λακκούβες. Όταν δεν έχεις πολλούς ανθρώπους με την ανάγκη να μετακινηθούν, δεν υπάρχει και ο λόγος να καταναλώσεις οικονομικούς πόρους για να φτιάξεις αυτό το δρόμο. Οι ανακαλύψεις δεν είναι τυχαίες και μπορεί κάθε μία να είναι κομμένη και ραμμένη για κάθε εποχή. Και μην ξεχνάτε ότι ο Αριστοτέλης δεν οδηγούσε γιατί δεν είχε το δρόμο.